Καλησπέρα φίλοι μου, είμαι ο Boss. Σήμερα θα δούμε το Aspire to Filter το 2. Ένα πολύ συμπαθητικό ποντάκι. Μπορούμε να το δουλέψουμε είτε με φίλτρο είτε με πλαστικό επιστόμιο. Πολύ καλό, ανανεωμένο, με νέα αντίσταση στα 0,8 ohm. Θα έχει το ντομανάκι της. Μπαταρία στα 900 mAh. Επιστόμιο και φίλτρο. Εδώ φαίνονται αναλυτικά το τι έχει μέσα η συσκευασία, αν και θα τα δούμε όλα αναλυτικά. Ναι. Πάμε να τα ανοίξουμε λοιπόν, να το δούμε. Manual. Και εννοείται πως έχει ελληνικά και άλλες αρκετές γλώσσες. USB σε USB-C για να φορτίζει γρήγορα. Με ένα αμπέρ μπορούμε να φορτίσουμε το συγκεκριμένο ηλεκτρονικό τσιγάρο. Στη συσκευασία θα βρούμε ένα φίλτρο και ένα πλαστικό επιστόμιο. Καλύπτει και το πιο απαιτητικό η συσκευή λοιπόν. Και το ηλεκτρονικό μας τσιγάρο. Λοιπόν, θύρα φόρτισης Type-C, όπως είπαμε και πριν, 900 mAh μπαταρία. Το Filter το 1, το Filter το S και το Filter το 2 παίρνουν όλα τις ίδιες αντιστάσεις, και το Filter το Fan. Όλα παίρνουν τις ίδιες αντιστάσεις. Πολύ συμπαθητικό. Εδώ μας έδειξε ότι κάνει επαφή. Πάμε να δούμε λιγάκι και τι άλλα χρώματα βγάζει η εταιρεία. Κόκκινο. Χρυσό. Blue Sky. Μαύρο. Ωραίο και διαχρονικό χρώμα. Ταιριάζει με όλα. Αυτά ήταν τα χρώματα λοιπόν που έχω στην κατοχή μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Τα ξαναλέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.